Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να αυξήσουμε την ισχύ σε μια αντίσταση. Υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να χρειαστούμε από μια αντίσταση για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα να περάσει ένα πολύ μεγάλο ρεύμα, το οποίο μπορεί να την καταστρέψει, και μετά από αυτό το διάστημα το ρεύμα να έρθει σε κάποια ισορροπία, δηλαδή να μειωθεί. Τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Θα σας πω ένα παράδειγμα. Μπορεί να χρειαστεί να φορτίσουμε μια μπαταρία αυτοκινήτου, η οποία αρχικά μπορεί να τραβάει και 10 και 15 και 20 αμπέρ όταν είναι πλήρως ξεφόρτιστη, και στη συνέχεια να αρχίζει το ρεύμα και πέφτει, γιατί αυξάνεται η τάση της μπαταρίας, οπότε το ρεύμα μειώνεται. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε μια αντίσταση σαν και αυτήν εδώ, η οποία είναι 2,2 ohm. Αυτή η αντίσταση έχει δυνατότητα να διαχειριστεί 5 W. Αν από αυτή την αντίσταση περάσουν 2 αμπέρ, η ισχύς που θα καταναλώνει η αντίσταση θα είναι το τετράγωνο του ρεύματος, 2 στο τετράγωνο 4, επί 2,2 ohm, 8,8 W, που σημαίνει έχουμε υπερβεί ήδη την ονομαστική ισχύ της. Ο κατασκευαστής μας λέει το εξής: αν να τρέξουμε στα data sheet των κατασκευαστών αντιστάσεων, θα δούμε ότι οι αντιστάσεις λειτουργούν μέσα στην ονομαστική τους ισχύ από πλην 55 βαθμούς περίπου έως συν 70 βαθμούς Κελσίου. Μέχρι εκεί μπορεί να λειτουργεί η αντίσταση στην ονομαστική της ισχύ, δηλαδή για όσα watt είναι φτιαγμένη μπορεί να λειτουργεί. Αν η θερμοκρασία όμως της αντίστασης αρχίσει και ανεβαίνει, παραδείγματος χάρη από τα 70 βαθμούς Κελσίου που ήταν, φτάσει στους 140, διπλασιαστεί δηλαδή, αυτομάτως η ονομαστική της ισχύς μειώνεται στο 1/5, που σημαίνει αν η αντίσταση ήταν 5 W μπορεί να διαχειριστεί μόνο 1 W. Άρα τι σημαίνει αυτό? Αν δεν διακοπεί το ρεύμα γρήγορα, η αντίσταση θα εξατμιστεί σε λίγο. Θα διαλυθεί το σύρμα που έχει μέσα, το χρώμο νικέλιο, και θα διαραγεί και το τείχομα από το κεραμικό υλικό και θα σπάσει, θα καεί δηλαδή. Υπάρχει όμως ένας τρόπος με τον οποίο μπορούμε να λύσουμε κάποια τέτοια προβλήματα. Παραδείγματος χάρη, αν χρειάζομαι εγώ τώρα σε μια μπαταρία αυτοκινήτου ή σε ένα σκάφος, παραδείγματος χάρη, που τα σκάφη αναψυχής έχουν μεγάλες μπαταρίες, χρειάζομαι ένα αρχικό ρεύμα φόρτισης, το οποίο μπορεί να φτάνει και τα 10 αμπέρ, έτσι. Αυτομάτως έχουμε το ρεύμα στο τετράγωνο επί την αντίσταση. Αν βάλουμε ένα ohm, θα έχουμε 10 στο τετράγωνο είναι 100, επί 1 100, άρα έχουμε 100 W πάνω στην αντίσταση. Μπορεί να το διαχειριστεί αυτό για λίγο χρόνο, σύμφωνα με τη μέθοδο που θα σας δει. Φτιάχνουμε μια κατασκευή όπου ψύχουμε την αντίσταση. Τη βάζουμε πάνω σε ένα ψύχτη, σε ένα ψυγείο που είναι για ημιαγωγούς. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να ψήξουμε την αντίσταση, ούτως ώστε να αντέξει για κάποιο σύντομο χρονικό διάστημα, ώσπου να πάρει η μπαταρία μας το φορτίο που χρειάζεται και να μειωθεί το ρεύμα από μόνο του. Στη συνέχεια θα δείτε πώς θα το κάνουμε, οπότε αν κάποιος χρειαστεί κάτι παρόμοιο θα ξέρει τι πρέπει να κάνει. Έχω ετοιμάσει δύο όμοιες αντιστάσεις. Είναι 2,2 ohm 5 W έκαστη. Έχω βάλει και τα καλώδια έτοιμα πάνω. Ετοίμασα δύο γιατί μπορεί να χρειαστούμε δύο αντιστάσεις. Θα τις βάλουμε είτε παράλληλα, οπότε θα πάρουμε τη μισή τιμή. Από 2,2 ohm θα πάμε στο 1,1 ohm, ή να τις βάλουμε σειρά, οπότε να έχουμε 4,4 ohm, ή να χρησιμοποιούμε την κάθε μία ξεχωριστά. Θα παίρνουμε τα 2,2 ohm. Βέβαια πάνω στο ψύχτη, όπως είπαμε, θα έχουν μεγαλύτερη δυνατότητα θερμοαπαγωγής, με αποτέλεσμα να αποβάλουν τη θερμότητα που έχουν πάνω τους και να αντέχουν σε περισσότερη ισχύ.
Εκείνο που χρειάζεται είναι να στραβώσουμε λίγο τα ελάσματα του ψυχτή για να σφινώσουν μέσα. Θα χτυπάμε με μία πόντα λιγάκι και με ένα σφυρί. Για καλύτερα αποτελέσματα όμως μπορούμε να βάλουμε και μία κόλλα σαν και αυτή. Γενικής χρήσης κόλλα είναι. Μοιάζει με βενζινόκολλα, αλλά δεν είναι. Η οποία θα συγκρατήσει τις αντιστάσεις μέσα, θα κολλήσουν μέσα και φυσικά θα σφινώσουν και στα τυχώματα και δεν θα μετακινούνται. Τώρα μπορούμε να περάσουμε τη μία από κάτω, εδώ, έτσι, έχει κλείσει λίγο το τύχωμα και πάει λίγο σφιχτά, έτσι, και άλλη από πάνω. Ωραία, μπήκε και αυτή. Μπορούμε να τη σπρώξουμε λιγάκι να κάτσει εκεί, έτσι. Μπορώ να ρίξω και λίγη κόλλα ακόμα. Η κόλλα θα στεγνώσει και θα τις συγκρατήσει στη θέση της να μην γλιστράνε. Και έτσι τώρα έχω αντιστάσεις οι οποίες μπορούν να αντέξουν σε πολλαπλάσια ισχύ από την ισχύ που έχουν κατασκευαστεί να δουλεύουν. Αυτό ήταν όλο. Βλέπετε τώρα, ενώ έχει στεγνώσει κόλλα, βλέπετε πόσο σταθερό είναι. Επίσης ήθελα να σας πω ότι αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν φορτίο εξόδου σε ενισχυτή ακουστικό. Όταν θέλω να κάνουμε τεστ σε ένα ενισχυτή ακουστικών συχνοτήτων, επειδή οι αντιστάσεις αυτές είναι 2 ohm, όταν τις βάλουμε σειρά γίνονται 4. Φυσικά αυτές θα πάνε 4,4, αλλά είμαστε κοντά στην τιμή που χρειάζεται ένας ενισχυτής για να κάνει τεστ στα 4 ohm. Σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι.